Πόσα χρόνια είσαι στην Εθνική Ασφαλιστική και ποια είναι η θέση σας? Είμαι στην Εθνική Ασφαλιστική 16 χρόνια. Είμαι συντονιστής ομάδων ασφαλιστικών πρακτόρων της Εθνικής Ασφαλιστικής για τα γραφεία μας στο νομό Ηλίας. Στο νομό Ηλίας έχουμε δύο γραφεία, το ένα είναι στον Πύργο και το άλλο στην Αμαλιάδα. Πάνω από 30 χρόνια τα γραφεία μας βρίσκονται εκεί και έχω τη χαρά και την τιμή να προείσταμαι σε δύο ομάδες που έχουμε φτιάξει σε Αμαλιάδα και Πύργο και να διοικώ 12 συνεργάτες που έχουμε στα γραφεία μας, αποκλειστικούς συνεργάτες επαγγελματίες της Εθνικής Ασφαλιστικής. Κύριε Βούρτση, ποια είναι η σημερινή εικόνα στην ασφαλιστική αγορά? Η σημερινή εικόνα στην ασφαλιστική αγορά είναι μεταβαλλόμενη, όπως μεταβαλλόμενο είναι και το περιβάλλον το οποίο ζούμε. Όμως είμαστε τυχεροί γιατί βρισκόμαστε σε μια θέση αυτή τη στιγμή που η ασφαλιστική αγορά έχει μεγάλες ευκαιρίες και δυνατότητες. Ποιες είναι οι ευκαιρίες και οι δυνατότητες που έχει? Σιγά σιγά όλα τα ζητήματα γίνονται υποχρεωτικά. Βλέπουμε ότι το κράτος έπειτα και από τις φυσικές καταστροφές που ζούμε θέλει να δώσει την ευθύνη και στον πολίτη να μπορέσει και αυτός με δικιά του πρωτοβουλία και υπευθυνότητα να προστατεύσει την περιουσία του. Και ποια είναι η περιουσία του? Η περιουσία του είναι το σπίτι του, η επιχείρησή του και το αυτοκίνητό του. Έτσι λοιπόν σιγά σιγά με την βοήθεια και την υποστήριξη και την κρατική αρρωγή δίνονται κίνητρα επιπλέον στους πολίτες να μπορέσουν να εξασφαλίσουν τις περιουσίες τους και τα υπάρχοντά τους φυσικά και να μπορέσουν να διασφαλίσουν ότι σε ένα απρόβλεπτο γεγονός θα έρθει η εταιρεία, η ασφαλιστική, να μπορέσει να τους καλύψει τη ζημία που έχουν πάθει για να μπορέσουν και αυτοί να ανταπεξέλθουν στην επόμενη μέρα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό για μας και αυτό μας έχει δώσει νέες προοπτικές, νέες ευκαιρίες στη δουλειά μας και ευτυχώς κάνουμε ένα επάγγελμα και ταυτόχρονα είμαστε και σε μια εταιρεία που είναι πρωτοπόρος όλα αυτά τα χρόνια και είμαστε τυχεροί γιατί μπορούμε να έχουμε εμπιστοσύνη στις διαδικασίες που ακολουθούμε και να είμαστε δίπλα στους πελάτες όλα αυτά τα χρόνια παρέχοντάς τους αυτό ακριβώς που όλοι αναζητούν. Τι αναζητούν? Την εξασφάλιση και την εμπιστοσύνη. Ποια είναι και αν υπάρχει και σε τι βαθμό είναι η ασφαλιστική συνείδηση του Έλληνα? Η ασφαλιστική συνείδηση του Έλληνα σε σχέση με το παρελθόν θα έλεγα ότι έχει βελτιωθεί αρκετά. Και γιατί έχει βελτιωθεί αρκετά? Γιατί συνεχώς, αν δείτε και στα μέσα, και η δουλειά των ασφαλιστικών πρακτόρων αλλά και τα μέσα συνεχώς αυξάνουν την προβολή της ιδιωτικής ασφάλισης. Αυτό δεν είναι τυχαίο που γίνεται γιατί πλέον η ιδιωτική ασφάλιση έχει γίνει μια πραγματική ανάγκη. Και σε αυτή την πραγματική ανάγκη είμαστε εμείς για να κουβεντιάσουμε με τον κάθε υποψήφιο ασφαλισμένο μας ξεχωριστά και να του δώσουμε τις κατάλληλες λύσεις για αυτά που ακριβώς αυτός θέλει. Είμαστε εκεί λοιπόν και για την εύκολη και για τη δύσκολη στιγμή, αλλά είμαστε εκεί για να σταθούμε και να δώσουμε τις προοπτικές και τις δυνατότητες στους πελάτες μας να επιλέξουν το πιο κατάλληλο προϊόν για αυτούς. Ήθελα να μας μιλήσετε για τα προσωπικά σας αποτελέσματα για τη χρονιά του 2024. Είχα τη χαρά και την τιμή, όπως σας είπα, να έχω δημιουργήσει μια ομάδα 12 ασφαλιστικών πρακτόρων, οι οποίοι τα πήγαν εξαιρετικά το 2024 και βρεθήκαμε στις πρώτες θέσεις πανελλαδικά της Εθνικής Ασφαλιστικής στην υπηρετική χώρα. Εκτός δηλαδή Αθηνών και Θεσσαλονίκης, είμαστε μέσα στις τρεις πρώτες ομάδες πανελλαδικά. Αυτό ήταν μια τεράστια καταξίωση που κάναμε το 2024, αλλά αυτό είμαστε διπλά χαρούμενοι γιατί ήρθε σε συνέχεια μιας πολύ καλής χρονιάς του 2022, του 2023 και συνεχίζουμε αυτή την πορεία. Αυτό γιατί έχει γίνει γιατί είμαστε κοντά στους ανθρώπους μας, κοντά στους ασφαλιστικούς πρακτόρους και πάνω απ' όλα είμαστε κοντά στην κοινωνία προσφέροντας λύσεις πραγματικές στις ανάγκες που έχει ο κόσμος σήμερα. Ποιο το όραμά σας? Το όραμά μου λοιπόν είναι να δημιουργήσω και να μεγαλώσω ακόμη περισσότερο την ομάδα μας στο νομό Ηλίας, γιατί υπάρχουν αυτά τα περιθώρια. Ο νομός μας είναι πολύ μεγάλος, πολύ απλωμένος γεωγραφικά και θέλουμε να δώσουμε σε κάθε γειτονιά, σε κάθε πολίτη τη δυνατότητα να μπορεί να κουβεντιάζει με έναν επαγγελματία ασφαλιστικό σύμβουλο της Εθνικής Ασφαλιστικής. Να έχει έναν άνθρωπο δηλαδή εξειδικευμένο δίπλα του που να μπορεί να του δώσει λύση σε κάθε του ανάγκη. Πώς? Επαγγελματικά, μελετώντας τα προβλήματα και τα ζητήματα του καθενός
και έρχοντας στο γραφείο να μπορέσει να δημιουργήσει μια εξατομικευμένη πρόταση για τον καθένα. Είμαστε εδώ λοιπόν για να δώσουμε δουλειά περαιτέρω σε νέα άτομα, σε νέους ανθρώπους που έχουν όραμα και προοπτική να κάνουν ένα επάγγελμα με μέλλον, με εξέλιξη και με προοπτική. Και τέλος ήθελα να μας μιλήσετε για τα δικά σας, τα επόμενα βήματά σας. Τα επόμενα βήματά μου, όπως σας είπα, είναι να μπορέσω να υποστηρίζω και να στελεχώσω ακόμη περισσότερο αυτή την ομάδα και να βγάλω νέους υποψήφιους διευθυντές ομάδων, ούτως ώστε να μπορέσουν να αναλάβουν και αυτή τη διαδικασία και να δημιουργήσουν και αυτή τη δικιά τους ομάδα ασφαλιστικών συμβούλων και να μπορέσω και εγώ να εξελιχθώ στην εταιρεία και να αναλάβουμε και άλλη μια περιοχή γειτονική μας για να μπορέσουμε και εμείς να δώσουμε και σε αυτό το νομό τον έτερο, δεν ξέρω ποιος μπορεί να είναι αυτός, να δώσουμε μια εξέλιξη, μια προοπτική όπως έχουμε δώσει στο νομό μας. Πάνω απ' όλα πρώτα ο νομός μας, έχουμε πάει αρκετά καλά εκεί και μακάρι να έρθουν και οι υπόλοιπες προοπτικές. Είμαστε εδώ πάντως για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε ειδικά τους πολίτες της Ηλίας και να δώσουμε εργασία πραγματική και με προοπτική σε νέους ανθρώπους.